Εγώ θα αφήσω αυτό, απλά είναι το εξώφυλλο του που λέει Homes και τα λοιπά. Ναι. Αυτό εκεί θα αφήσω, όσο μιλάω. Εντάξει, πρέπει να ξεκινήσει να κάνεις παρουσίαση. Σταύρο. Βέβαια, κάποιος πρέπει να... Αυτό δεν το σκεφτήκαμε. Ποιος θα ξεκινήσει? Εσείς θα ξεκινήσετε. Θες να το κάνεις εσύ? Εσύ κανονικά πρέπει ως προγραμματίσει. Έλα. Καλύτερα. Ναι, γιατί μαζευτήκαμε εδώ. Να δω το τέτοιο. Περίμενε, όχι. Θέλω τον... όχι, λοιπόν. Περίμενε. Να δούμε. Άρα ακούγομαι κανονικά, έτσι μόλις ok. Καλησπέρα. Χαιρόμαστε που βλέπουμε ότι έχετε έρθει να ακούσετε τα νέα για μια πολύ ενδιαφέρουσα βάση δεδομένων. Είναι η βάση ελληνόφωνης βιβλιογραφίας μεταφρασιολογίας. Είναι ένα σημαντικό έργο το οποίο αναβιώνουμε, επεκτείνουμε και για το οποίο θα μας μιλήσουν δύο άλλα υπέροχα άτομα. Πρώτα απ' όλα θα δώσω το μικρόφωνο στον Σίμω Γραμμενίδη από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, καθηγητής, για να μην κάνω εγώ λάθος στους τίτλους. Μετά θα μιλήσω λίγο εγώ για τα τεχνικά κομμάτια και μετά ο Σταύρος ο Κοζομπόλης, που είναι μέλος του ΔΟΥΣΟΥ και εκείνος, εγώ είμαι γενική γραμματέας της ΕΕΜ, και θα ελπίζουμε να συμμετέχετε στο τέλος, να συμμετάσχετε στην επέκταση αυτού του έργου. Οπότε ξεκινάμε με τον κύριο Γραμμενίδη. Καλησπέρα και από μένα. Ακούγομαι? Καλησπέρα και από μένα, τώρα ακούγομαι. Και ευχαριστώ πάρα πολύ το Σταύρο και την Βαλεντίνη, τη Βαλεντίνη και το Σταύρο, που με καλέσαν να μιλήσω για μια δουλειά που, να πω την αλήθεια, την είχα ξεχάσει κι εγώ. Γιατί είναι μια δουλειά που έγινε στην τριετία μάλλον, 2012-2015. Μια δουλειά η οποία ξεκίνησε ως ένα πρόγραμμα αριστείας από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και στη συνέχεια έδωσε και ένα μεταπτυχιακό. Δυστυχώς η φοιτήτρια τότε Κατερίνα Φιλιππίδου δεν μπορούσε να είναι σήμερα μαζί μας. Θα σας πω λίγα λόγια καταρχάς για το τι είναι, πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα. Μιλάμε τώρα για το 2012, όπου ακόμα το μεταφρασιολογικό, αν θέλετε, πεδίο στην Ελλάδα, μάλλον εκείνη την εποχή ξεκινούσε να εμφανίζεται πιο δυναμικά. Οπότε γεννήθηκε η ανάγκη, τουλάχιστον στο μυαλό μου, να καταγραφούν ό,τι υπάρχει, να καταγραφεί σε έναν κατάλογο, σκέφτηκα στην αρχή, γιατί και η σχέση μου με την τεχνολογία δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Στη συνέχεια να γίνει μια βάση δεδομένων, όπου να είναι καταγεγραμμένη όλη η παραγωγή ή επιστημονική ελληνόφωνων μεταφρασιολόγων. Σε αυτό το πλαίσιο καταγράψαμε εν τέλει 716 εργασίες, πονήματα, επιστημονικά άρθρα, διδακτορικές διατριβές και μεταπτυχιακές εργασίες, μεταφρασιολογικού περιεχομένου πάντα, που είχαν εκπονηθεί από ελληνόφωνους μεταφρασιολόγους σε μία περίοδο η οποία εκτείνεται από το 1845 ως το 2013. Όπως καταλαβαίνετε, τους πρώτους το 19ο αιώνα και μέχρι τα μέσα του 20ου η παραγωγή ήταν ελάχιστη. Και έγινε η καταγραφή με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο, τον οποίο δεν χρειάζεται να μπω σε λεπτομέρειες. Δεν ξέρω αν ακόμα υπάρχει υπάρχει η μορφή της βάσης δεδομένων, τι πληροφορίες μπορούμε να συλλέξουμε από αυτό. Και βέβαια αυτό που είναι σημαντικό, και χαίρομαι που είναι και φοιτητές εδώ, γιατί
μπορεί να τους δώσει και ιδέες για περαιτέρω έρευνα ή και συνάδελφοι που μπορούν αυτό να το συνεχίσουν. Το σημαντικό δεν είναι η καταγραφή ως καταγραφή. Δηλαδή δεν είναι μόνο για λόγους ευκολίας να ψάξεις, να βρεις τι υπάρχει από τους Έλληνες μεταφρασιολόγους. Που τώρα βέβαια και με το διαδίκτυο είναι ακόμα πιο απλό από ό,τι ήταν εκείνη την εποχή. Να πω ότι εκείνη την εποχή μέσω του διαδικτύου ήταν πολύ λίγα αυτά που μπορέσαμε να βρούμε. Απευθυνθήκαμε με επιστολές σε συναδέλφους που δουλεύαν στα διάφορα ιδρύματα και ξέραμε ότι το γνωστικό τους αντικείμενο ήταν μετάφραση. Κάποιοι ανταποκρίθηκαν, κάποιοι δεν ανταποκρίθηκαν. Μας στείλαν, ουσιαστικά τι ζητούσαμε, κομμάτια του βιογραφικού τους. Δεν ζητούσαμε κάτι παραπάνω. Αυτό ήταν η πρώτη φάση. Σε δεύτερη φάση, και αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον, έγινε, και αυτό το έκανε η Κατερίνα η Φιλιππίδου, έγινε μία τυποποίηση με βάση το χάρτη του Holmes. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί θέλαμε να εντοπίσουμε, το ενδιαφέρον το δικό μου ήταν να εντοπίσω τις ερευνητικές τάσεις που υπάρχουν στον ελληνόφωνο χώρο. Επίσης να δω κατά πόσον τα ερωτήματα που τίθενται σε αυτές τις εργασίες εκφράζουν σύγχρονους προβληματισμούς σε διεθνές επίπεδο. Να δούμε επίσης την διεπιστημονική διάσταση και προσέγγιση, δεδομένου ότι τουλάχιστον εκείνη την εποχή δεν υπήρχε κανένας διδάσκοντας σε πανεπιστήμιο ο οποίος είχε σπουδάσει αμιγώς μετάφραση. Όλοι είχαμε ξεκινήσει από κάπου αλλού, είτε λογοτεχνία, είτε διαπολιτισμικά, είτε συγκριτική γραμματολογία. Ακριβώς. Η πρώτη ήταν η κυρία Λουπάκη. Και επίσης θέλαμε να ορίσουμε τον τρόπο με τον οποίο το μεταφραστικό φαινόμενο συλλαμβάνεται και ενιολογείται από τους ελληνόφωνους μεταφρασιολόγους. Γιατί υπάρχει αν θέλετε, υπάρχει ένα οξύμορο σχήμα, ένα οξύμορο μάλλον, μεταξύ του πώς προσλαμβάνεται και ενιολογείται η μετάφραση τον 20ο και τον 21ο αιώνα όσον αφορά τα λεξικά, όπου παραπέμπει στην μεταφορά, και αυτό έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την ετυμολογία του όρου μετάφραση, το οποίο είναι από το μετά και το φράσο με ένα ρήμα της ομηρικής εποχής, το οποίο δεν παραπέμπει στη λεκτική διαδικασία, αλλά στη μεταφορά αν θέλετε, άρα παραπέμπει στο αποτέλεσμα της διαδικασίας αυτής. Για να μιλήσουμε με μεταφρασιολογικούς όρους και με την προσέγγιση, αν θέλετε, ανθρώπων όπως τη Μόσγκο και ο Τσέστερμαν, ουσιαστικά η ετυμολογία του όρου μετάφραση στα ελληνικά είναι πολύ πιο κοντά στο πώς ετυμολογείται η έννοια της μετάφρασης, πώς προσλαμβάνεται η έννοια της μετάφρασης σε μη δυτικούς πολιτισμούς, βλέπε Ινδία, βλέπε Κίνα, παρά από το πώς προσλαμβάνεται στο δυτικό κόσμο, που το translation, το traduction, απορρίμματα τα οποία δηλώνουν ακριβώς τη μεταφορά. Υπήρξαν τέτοια, το ενδιαφέρον δηλαδή ήταν περισσότερο γι' αυτό, και η όλη αυτή προσπάθεια είχε κάποια συγκεκριμένα, εντάξει, πέρα από τον πλήρη κατάλογο των ερευνητικών εργασιών, πέρα από την ολοκλήρωση της βάσης πληροφοριών, αν θέλετε, η οποία ήταν προσβάσιμη για πάρα πολλά χρόνια από το site του Τμήματος Γαλλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του Απιθύτα και από το site του Εργαστηρίου Μετάφρασης και Επεξεργασίας του Λόγου του Τμήματος Γαλλικής Γλώσσας και Φιλολογίας. Αυτό βοήθησε εμένα και έναν πολύ αγαπημένο συνάδελφο, τον Γιώργο το Φλόρο, να κάνουμε κάποιες έρευνες επάνω στη σχέση του κέντρου και της περιφέρειας στην μεταφρασιολογία. Και κάναμε κάποιες δημοσιεύσεις και τελικά αυτό που αποδείξαμε ήταν ότι τελικά είναι προτιμότερο να βρίσκεσαι στην περιφέρεια παρά να βρίσκεσαι στο κέντρο.
Τώρα βέβαια εδώ ανοίγει ένα μεγάλο ζήτημα τι θεωρούμε κέντρο στη μεταφρασιολογία. Δεδομένου ότι πλέον έχουμε τις δημοσιεύσεις στα αγγλικά, αλλά οι δημοσιεύσεις αυτές στα αγγλικά δεν αποτυπώνουν μία παράδοση ερευνητική. Απλά είναι το όργανο η γλώσσα. Σε κάθε περίπτωση, αν το συγκρίναμε όμως με τα γερμανικά, συγκρίναμε με τα γαλλικά, τα οποία επίσης είναι πιο κεντρικά από ό,τι αν θέλετε ο ελληνόφωνος χώρος, και τελικά αυτό που φάνηκε ότι είναι πολύ προτιμότερο το να βρίσκεσαι στην περιφέρεια, γιατί στην περιφέρεια είσαι πολυδιάστατος. Δεν μένεις εγκλωβισμένος σε κάποια συγκεκριμένα ερευνητικά μοντέλα. Αντίθετα, αντλείς από διάφορα μεταφραστικά μοντέλα, από διάφορα θεωρητικά μοντέλα, πράγμα το οποίο σε οδηγεί τελικά σε μια πιο ολιστική, αν θέλετε, προσέγγιση των φαινομένων που μελετάς. Και χαίρομαι πάρα πολύ που αποφασίσατε να συνεχίσετε αυτό το έργο. Προφανώς και τώρα υπάρχει πολύ υλικό, πάρα πολύ υλικό, και πολύ ευχαρίστως να σας βοηθήσω, και το συζητήσαμε προηγουμένως και με τη Βαλεντίνη, να σας δώσω κι εγώ υλικό, αλλά αυτό που πρέπει να έχουμε όλοι στο μυαλό μας είναι ότι να μην το έχουμε μόνο ως μια βάση ευκολίας, δηλαδή ψάχνω ποιος μίλησε για την ισοδυναμία, να ψάξω στη βάση, να μαζέψω τους τίτλους κτλ. Είναι ένα υλικό το οποίο προσφέρεται για έρευνα σχετικά με το επιστητό της μετάφρασης στην Ελλάδα, και κατ' επέκταση για να βλέπουμε τις σχέσεις κέντρου και περιφέρειας και τις δυνάμεις που υπάρχουν ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Σας ευχαριστώ. Ακριβώς επειδή η πληροφορία δίνει πληροφορία, γι' αυτό και εμείς, βλέποντας και το ότι έχουν περάσει και 10 χρόνια από όταν έγινε η πρόσβαση ανοιχτή για το κοινό, αποφασίσαμε λοιπόν αυτές τις αρχικές 716 εγγραφές, που ήταν φτιαγμένες, εγώ θα μιλήσω το κομμάτι το πιο τεχνικό, ακριβώς δένοντας λιγάκι το τι υπήρχε και το τι θα αλλάξει, που θα έρθει να το κλείσει μετά με τα δικά του σχόλια ο Σταύρος ο Κοζοπόλης. Αυτές λοιπόν τις εγγραφές ήταν σε μορφή MS Access. Αυτό σημαίνει ότι ήταν κάτι λίγο πιο πολύπλοκο από ένα εξελόφυλλο, το οποίο όμως περιείχε πάρα πολλές πληροφορίες. Αυτή τη στιγμή η βάση είναι προσβάσιμη. Ο ΕΚΟ, ο υπολογιστής του εργαστηρίου, είναι online και μπορεί κάποιος, η παρουσίαση θα υπάρχει και μετά διαθέσιμη, οπότε υπάρχει το link για να συνδεθεί κάποιος και να δει. Η εμφάνιση των εγγραφών είναι όπως τις βλέπετε στην αριστερή πλευρά, νομίζω ότι φαίνεται μια χαρά, και υπάρχει δυνατότητα για φιλτράρισμα. Αυτό που θέλαμε λοιπόν όμως είναι ότι ακριβώς επειδή πολλά κομμάτια από τις πληροφορίες δεν είναι δυνατόν να βρεθούν μόνο με ένα απλό φιλτράρισμα, είναι πολύ καλό το να υπάρχει κάτι συνδυαστικό. Γι' αυτό λοιπόν εκείνο που έγινε ήταν ότι άλλαξε, για να δω, όχι δεν έχει αλλάξει. Λοιπόν, περίμενε, όλα του κάνω δύσκολο. Όχι, θέλει να πατήσω εδώ, απλά ήταν σε λάθος σημείο. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τα πεδία που υπάρχουν για τη βιβλιογραφία, σχετικά με τις εκδόσεις, τα ISBN, γιατί μπορεί κάποιος να θέλει να βρει κάτι με ISBN, θέλαμε λοιπόν να μπορούν να αναζητηθούν συνδυαστικά. Δηλαδή μπορεί να έχω ένα ISBN, αλλά να μην έχω ολόκληρο τον τίτλο, να μην έχω ποιος το έχει γράψει. Έτσι λοιπόν αυτά τα πεδία αποφασίσαμε ότι θα αλλάξουν σε μορφή και θα τα φτιάξουμε πλέον σε καθαρά PHP, σε καθαρή βάση δεδομένων, που να είναι δυνατόν να γίνουν ερωτήματα, αυτό που λέμε SQL, δηλαδή συνδυαστικά ερωτήματα. Δηλαδή εγώ θέλω να μου βγάλει αποτελέσματα για την περίοδο από το 1800 για παράδειγμα έως 1900, τι βιβλία υπήρχαν, και επειδή ακριβώς
η πληροφορία που υπήρχε ήταν σε τέτοια μορφή που ήταν από μόνη της συνδυαστική. Γι' αυτό αποφασίσαμε και κάποια από τα πεδία τα μεγαλώσαμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν είναι μετάφραση, έχουμε σε ξεχωριστό μέρος το μεταφραστή, σε ξεχωριστό τον επιμελητή. Προσθέσαμε το πολύ βασικό που θα βοηθήσει τους νέους ερευνητές, τις λέξεις κλειδιά, τόσο στα ελληνικά όσο και σε άλλη γλώσσα, εάν και εφόσον υπάρχει μετάφραση, είναι σε μετάφραση το βιβλίο, το οτιδήποτε, το δοκίμιο. Και επεκτείναμε επίσης και την δομή της κατηγοριοποίησης, προσθέτοντας τόσο κατηγορία όπως είναι τα συγγράμματα, τα επιστημονικά άρθρα, διαχωρίζοντας δηλαδή αυτά με τις συμμετοχές κεφαλαίων σε συλλογικούς τόμους, και δημιουργώντας την κατηγορία, την κατηγοριοποίηση σε πρώτο στάδιο, την απλή θα λέγαμε, και σε δεύτερο στάδιο την κατηγοριοποίηση μέσω του Holmes, του χάρτη του Holmes, ώστε κάποιος να μπορέσει να κάνει και από εκεί συνδυαστικό. Σε πρώτο στάδιο όμως θα επικαιροποιηθεί το κομμάτι που υπάρχει σε σχέση με τις βασικές, θα έλεγε κανείς, κατηγορίες. Η νέα μορφή της θα είναι πολύ περισσότερα τα πεδία που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει. Εδώ είναι η πρωτόλια εμφάνιση της βάσης δεδομένων. Όπως γράφει κάποιος και συμπληρώνει κάθε πεδίο, φιλτράρονται αυτόματα τα αποτελέσματα που παρουσιάζονται στον πίνακα από κάτω, και θα έχει τη δυνατότητα τα αποτελέσματα αυτά να μπορέσει να τα κατεβάσει σε διάφορα μορφότυπα, κάνοντας έτσι πολύ πιο εύκολη την αντιγραφή, αλλά και την εξασφάλιση ότι η πληροφορία θα μεταφερθεί σωστά στον χρήστη στο τέλος. Και επειδή ακριβώς δεν χωρούσε όλη η απεικόνηση με τη λεπτομέρεια, ο πίνακας από κάτω είναι οι πληροφορίες όπως φαίνονται αυτή τη στιγμή. Θα επικαιροποιηθούν κάποια από τα πεδία από άποψη πληροφορίας, δηλαδή σε κάποια που βλέπετε αριθμούς θα μετατραπούν σε γλώσσα. Παράδειγμα, το 2 θα είναι, ξέρω εγώ, για τα αγγλικά. Αν είναι μετάφραση, το 1 ή το 0 θα είναι yes or no, ότι ναι ή όχι, είναι μετάφραση ή όχι. Και κλείνοντας τη σύντομη αυτή τη δική μου παρουσίαση τεχνικά, να πω ότι εδώ είναι που ζητάμε τη δική σας τη συμμετοχή, όπου με το QR code που έχουμε εδώ έχει δημιουργηθεί μια φόρμα στην οποία μπορείτε να υποβάλλετε ερευνητικό υλικό δικό σας ή σε κάτι που έχετε συμμετάσχει, ή και αν έχετε και πληροφορία για κάτι άλλο, σαφώς μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Και για όσους δεν χρησιμοποιήσουν το QR code, υπάρχει και στην κεντρική σελίδα του ιστότοπου της Ελληνικής Εταιρείας Μεταφρασιολογίας, και θα συνεχίσει να υπάρχει καθώς τρέχει αυτό το έργο. Τώρα, για την επικαιροποίηση συγκεκριμένα και για περιεχόμενο, θα δώσω το μικρόφωνο στο φίλτατο, το Σταύρο. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Η δική μου συμβολή στη σημερινή παρουσίαση, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι που είστε εδώ σήμερα μαζί μας, έχει να κάνει με τις ενέργειες τις οποίες κάνει η Ελληνική Ένωση Μεταφρασιολογίας για την επέκταση και την ανανέωση της συγκεκριμένης βάσης, οι οποίες ουσιαστικά έχουν προκύψει μέσα από τη δημιουργία μιας συγκεκριμένης ομάδας εργασίας που ασχολείται με την βάση ελληνόφωνης βιβλιογραφίας που έχει να κάνει με τη μεταφρασιολογία. Γενικά η βάση αυτή ήταν γνωστή, και η σπουδαία αυτή ιδέα για την καταγραφή όλων των αναφορών, όλων των πηγών που έχουν να κάνουν με τη μεταφρασιολογία ήταν γνωστή στον ακαδημαϊκό χώρο και σε πάρα πολλά μέλη της ΕΕΜ, και πάντα υπήρχε η σκέψη, η Ένωση να συμβάλλει στον εμπλουτισμό της βάσης και στην ανάδειξή της. Κάποια στιγμή τον Νοέμβριο, το περασμένο φθινόπωρο, το συγκεκριμένο θέμα ήρθε από την πρόεδρο της ΕΕΜ, την κυρία Λουπάκη, στο Διοικητικό Συμβούλιο, όπου και αποφασίστηκε η δημιουργία, η σύσταση μιας ομάδας που θα ασχοληθεί συγκεκριμένα με αυτό, με το πώς δηλαδή μπορεί τόσο να γίνει πάλι γνωστή η βάση, όσο και να εμπλουτιστεί το περιεχόμενό της. Η ομάδα εργασίας αποτελείται μέχρι στιγμής από 4 μέλη. Το πρώτο είναι η αντιπρόεδρος της ΕΕΜ, η κυρία Πανταζάρα, η οποία είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ.
Φυσικά από την Βαλεντίνη, η οποία εξήγησε και ασχολείται κυρίως με το τεχνικό ζήτημα της βάσης. Η Βαλεντίνη Καλφαδοπούλου, λοιπόν, που είναι γραμματέας της Ένωσης και υποψήφια διδάκτορας στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Από τον Κωνσταντίνο Κρίτσι, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και είναι μέλος του ΔΟΣΟΥ της ΕΕΜ, και από εμένα που και εγώ είμαι μέλος του ΔΟΣΟΥ της ΕΕΜ και ακαδημαϊκός υπότροφος στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Τώρα, ως στόχο, η συγκεκριμένη ομάδα έβαλε ως βασικούς στόχους αρχικά τον έλεγχο του περιεχομένου, δηλαδή τον έλεγχο αυτών των 720 περίπου εγγραφών που υπάρχουν ήδη μέσα στην βάση και οι οποίες μας εξήγησε νωρίτερα ο Σίμος πώς προέκυψαν. Στον έλεγχο, λοιπόν, των συγκεκριμένων πηγών και στη συνέχεια στον εμπλουτισμό της βάσης με νέες πηγές. Και σε εκείνο το σημείο είναι που σταθήκαμε, διότι σε εκείνο το σημείο ξαναείδαμε όλα τα πεδία τα οποία υπάρχουν υπάρχουν στις πηγές και τα οποία λίγο αλλάξαμε, λίγο τροποποιήσαμε, προσθέτοντας κάποια, όπως για παράδειγμα το DOI number σε κάποιες στις εγγραφές που θα κάνουμε από εδώ και στο εξής. Και τέλος, ο τρίτος στόχος είναι λίγο πιο γενικός, είναι η ανάδειξη όλης αυτής της δουλειάς που έχει γίνει και που θα γίνει και που θα συνεχίσει να γίνεται, ακριβώς επειδή θεωρούμε πολύ σημαντικό ότι, μάλλον θεωρούμε ότι με τον τρόπο αυτό θα αναδειχθεί και ο ίδιος ο κλάδος της επιστήμης της μετάφρασης και της διερμηνίας. Μέχρι στιγμής, λίγους μήνες μετά την σύσταση της ομάδας, έχουμε κάνει ήδη κάποιες ενέργειες. Η Βαλεντίνη είπε νωρίτερα ποια τεχνικά χαρακτηριστικά θα έχει η βάση που θα δημιουργηθεί, που ανανεώνεται. Και έχουμε επίσης χωρίσει, αν θέλετε, τις πηγές από τις οποίες μπορούμε να αντλήσουμε δεδομένα, για παράδειγμα, και φυσικά τις έχουμε αναλάβει ο καθένας και κάθε μια ξεχωριστά, έτσι ώστε να αρχίσουμε να φορτώνουμε τη βάση και με νέα πληροφορία. Για παράδειγμα, εγώ στη συγκεκριμένη εργασία έχω αναλάβει την αποδελτίωση των διδακτορικών διατριβών που είναι καταχωρημένες στο Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης. Φυσικά θέλουμε την βοήθειά σας, θέλουμε τη συνεισφορά σας, γι' αυτό το λόγο και έχει δημιουργηθεί το QR code, το οποίο και η συγκεκριμένη φόρμα, έτσι ώστε να περάσετε κι εσείς αν έχετε κάποια δημοσίευση, να την περάσετε στην συγκεκριμένη φόρμα και να την κάνετε διαθέσιμη στην βάση. Αυτά και από εμένα στη σύντομη συνεισφορά μου στη συγκεκριμένη παρουσίαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Αρχικά είναι σπουδαία η ιδέα να δημιουργηθεί μια τέτοια βάση ορολογίας, δηλαδή και η αρχική ιδέα ήταν εξαιρετική και πιστεύω ότι και από εδώ και στο εξής θα αναδειχθεί περαιτέρω η δουλειά η οποία έχει συμβεί, έχει γίνει μέχρι στιγμής και θα βελτιωθεί και θα συνεχίσει να βελτιώνεται και στο μέλλον. Ναι, ήταν η εποχή που είχα πολλές ιδέες. Δηλαδή αυτά ήταν τρία πράγματα σχεδόν μαζί. Η δημιουργία της ΕΜ, λίγο πριν είχε προηγηθεί η δημιουργία των συναντήσεων, όλα είναι μία, αν θέλετε, αλυσίδα. Η αρχική ιδέα ξεκίνησε γιατί αισθανόμουν πάρα πολύ μόνος. Έβλεπα ότι ήμασταν λίγοι τότε, ήμασταν πάρα πολύ λίγοι. Και κάπως έπρεπε να βρισκόμαστε. Οπότε το πρώτο που ξεκίνησε ήταν με τις συναντήσεις ελληνόφωνων μεταφρασιολόγων. Δεν είναι τυχαίο ότι παντού υπάρχει το ελληνόφωνος. Πρώτα ήταν με τις συναντήσεις των ελληνόφωνων μεταφρασιολόγων. Μάλιστα η πρώτη συνάντηση ήταν νέων ελληνόφωνων. Τώρα πια το νέο, από τη δεύτερη συνάντηση το κόψαμε το δεύτερο. Μετά στη συνέχεια ήταν η σύσταση της Ελληνικής Εταιρείας Μεταφρασιολογίας και μετά ήταν η μεταφρασιολογική έρευνα στον ελληνόφωνο χώρο. Επιμένουμε στο ελληνόφωνος γιατί βάζουμε μέσα και την Κύπρο. Και βάζουμε επίσης και όλους αυτούς τους συναδέλφους οι οποίοι δουλεύουν σε πανεπιστήμια του εξωτερικού και δεν είναι λίγοι, και οι οποίοι κάνουν έρευνα, έχουν πολύ αξιόλογη έρευνα σε διάφορα πεδία μεταφρασιολογικά. Είναι πολύ σημαντική η δουλειά αυτή για έναν άλλον λόγο.
για να δούμε την ιστορία, την ιστοριογραφία της επιστήμης της μετάφρασης στην Ελλάδα επίσης. Τώρα πια μετά από τόσα χρόνια είμαστε σε θέση να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα και είναι και κάτι τέτοιο θα βοηθήσει σε αυτό. Το βασικό συμπέρασμα που είχαμε βγάλει τότε με τον Γιώργο τον Φλόρο σε ένα άρθρο που βέβαια δεν θυμάμαι από έξω τον τίτλο, θα σας τον επιτρέψτε μου να τον διαβάσω. Translation Studies in the Greek-speaking world, Appropriation of Central Discourses and Local Tradition, VS Local Tradition. Και ένα άλλο που είχαμε δημοσιεύσει ήταν Translation Studies in the Greek-speaking world from following a central authority to establishing a peripheral plurality. Οπότε είναι σημαντικό πια να δούμε πώς εκείνη την εποχή σε αυτό που είχαμε καταλήξει ήταν ότι ο κλάδος ο βασικός μεταφρασιολογίας στον οποίο οι περισσότεροι ασχολούνται είναι η περιγραφική μεταφρασιολογία. Τώρα πια νομίζω ότι έχουν αλλάξει λίγο. Συνεχίζει η περιγραφική, μιλάω γενικά περιγραφική γιατί μετά υπάρχουν και πολλές εξειδικεύσεις εκεί πέρα. Και στην περιγραφική ακριβώς το συγκρίναμε με αντίστοιχες μελέτες περιγραφικές στη Γαλλία και στη Γερμανία, όπου εκεί ακολουθούσαν μόνον, έβλεπες τις βιβλιογραφίες και ήταν μόνον γαλλική βιβλιογραφία, μόνον γερμανική βιβλιογραφία, ενώ σε εμάς έβλεπες αγγλική, γαλλική, αγγλική επηρεασμένη από τον Ντούρι, αγγλική επηρεασμένη από τους Αμερικάνους, αγγλική επηρεασμένη από παντού. Οπότε ήταν αυτό το plurality και είναι αυτό πάρα πολύ σημαντικό για την επιστήμη ως επιστήμη πια. Πάντως, για το χάρτη του Holmes, μιας και αναφέρθηκε, είχαμε την συγκεκριμένη συζήτηση, ακούγομαι. Ναι. Είχαμε την συζήτηση στις συναντήσεις που έχει κάνει η ομάδα εργασίας και είπαμε σε πρώτη φάση να το αφήσουμε λίγο στην άκρη, δηλαδή να κάνουμε την καταγραφή όλων των πηγών που θέλουμε να βάλουμε και μετά να ξαναπιάσουμε τον χάρτη του Holmes από την αρχή, όλοι μαζί μάλλον. Οπότε εκεί όντως μπορούμε να συνεργαστούμε γιατί και μάλιστα πιο κοντά το μικρόφωνο, ναι, ωραία. Και μάλιστα είναι πάρα πολύ σωστή και πάρα πολύ, δεν την είχαμε σκεφτεί μάλλον εγώ τουλάχιστον, η παρατήρηση που έκανε Σίμω σχετικά με το πόσο σημαντικό είναι αυτό, πόσο σημαντικός είναι η θεωρητική και η περιγραφική μεταφρασιολογία στη συγκεκριμένη περίπτωση και το ότι θα πρέπει να υπάρχει και αυτή η διάκριση, μάλλον να υπάρχει και αυτή η πληροφορία στην βάση. Αλλά σε δεύτερο χρόνο. Ναι, μα εννοείται, δεν μπορεί να γίνει από την αρχή. Και εμείς το κάναμε εκ των υστέρων. Και πάρα πολλές φορές ήμουν αναγκασμένος να διαβάσω όλη την ή κάποια κομμάτια της εργασίας. Δεν έγινε και μάλιστα ξεκίνησε ως εξής. Από όλη αυτή τη βάση, για τα πρώτα συμπεράσματά μας, περιοριστήκαμε στις δημοσιεύσεις των πρακτικών των συναντήσεων των ελληνόφωνων μεταφρασιολόγων. Και εκεί αποδελτιώσαμε τη βιβλιογραφία, γιατί πρέπει να αποδελτιώσεις τη βιβλιογραφία για να καταλήξεις. Και αν θυμάμαι καλά, το δύο ήταν αυτοί οι οποίοι αναφερόντουσαν περισσότερο στις εργασίες, ο Τούρι και ο Ιβ Γκαμπιέ. Αλλά μιλάμε τώρα για το 2015. Τώρα και με δεδομένο ότι υπάρχει μια μεγάλη, δυστυχώς ή ευτυχώς δεν ξέρω, στροφή των ενδιαφερόντων των ερευνητικών, που κατά τη γνώμη μου την ταπεινή πλέον δεν γίνεται πραγματική έρευνα. Μας έχει κατακλείσει το AI, έχουμε επηρεαστεί πάρα πολύ από όλα αυτά και έρευνα όσον αφορά τη μετάφραση αυτή καθ' αυτή
την οντολογική υπόσταση της μετάφρασης, την οντολογική διάσταση της μετάφρασης, τέτοιες έρευνες γίνονται πολύ λιγότερες. Φαντάζομαι ότι τα πράγματα, τουλάχιστον όσον αφορά τα βιβλία αναφοράς ή τους μεταφρασιολόγους αναφοράς, από το διεθνές, από τη διεθνή βιβλιογραφία, θα έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Θα κάνω εγώ ένα σχόλιο τελευταίο και μετά ερωτήσεις από εσάς. Να πω ότι από τεχνική άποψη εμένα η καρδιά μου ματώνει όταν βλέπω πληροφορία που δεν μπορεί να την χρησιμοποιήσει κάποιος. Οπότε και γι' αυτό αυτή η επικαιροποίηση γίνεται με γνώμονα το χρήστη, χριστοκεντρική, και το τι θα μπορούσε στο μέλλον να ζητήσει. Οπότε έχουμε χρησιμοποιήσει, τα όρια μας είναι φαντασία αυτή τη στιγμή, ακριβώς στους συνδυασμούς των ερωτημάτων που μπορεί να υποβάλει ο χρήστης. Αυτά και από εμένα. Ερωτήσεις ή σχόλια, αν έχετε, και θα χαρούμε πολύ να δούμε τόσο συμμετοχές, όσο και να υποβάλλετε δηλαδή δικά σας πράγματα, όσο και στη χρήση μετά της ίδιας της βάσης. Να ευχαριστήσω και εγώ, μια που ακούστηκε και το όνομά μου, να ευχαριστήσω και τους τρεις σας για τη σημερινή παρουσίαση. Εγώ θα πήγαινα λίγο ένα βήμα πιο πίσω, γιατί δεν ξέρω κατά πόσο το κοινό μας, όλοι εδώ που είναι οι παρευρισκόμενοι, γνωρίζουν τι είναι η μεταφρασιολογία. Να πούμε δηλαδή λίγο ότι η μεταφρασιολογία την οποία προσπαθούμε να υποστηρίξουμε είναι η επιστήμη της μετάφρασης, και όταν λέμε επιστήμη της μετάφρασης εννοούμε την επιστήμη που ασχολείται με τις μεταφράσεις, με το τι θέλει να δώσει η μετάφραση, πώς μπορεί να το δώσει η μετάφραση, αποτυπώνοντας κάθε φορά την εποχή μέσα στην οποία γίνεται η μετάφραση, ασχολείται με την εκπαίδευση των μεταφραστών. Είναι δηλαδή μια επιστήμη σχετικά νέα, αλλά όχι πια τόσο νέα, ίσως πάει μαζί με εμάς, και η οποία έχει πάρα πολλές πτυχές. Και θεωρώ ότι αυτό το οποίο ξεκίνησε από τον κύριο Γραμμενίδη και προσπαθεί να συνεχίσει αυτή τη στιγμή αυτή η επιστημονική ένωση στην οποία ανήκουμε, είναι ουσιαστικά μία ταυτότητα. Γιατί είναι σημαντικό να γράφονται στα ελληνικά άρθρα επιστημονικά. Στην εποχή που ζούμε, με όλα αυτά τα διακυβεύματα που υπάρχουν στον ακαδημαϊκό χώρο, με το σκόπους που πρέπει για να συμπεριληφθεί ο σκόπους να είναι γραμμένα όλα στα αγγλικά, με τα περιοδικά τα οποία πρέπει να είναι indexed, με όλες αυτούς τους περιορισμούς οι οποίοι υπάρχουν, δυστυχώς σε κάποιες επιστήμες ο επιστημονικός λόγος έχει εκλείψει στην ελληνική γλώσσα. Έχει εκλείψει. Αυτό το πράγμα, τουλάχιστον για μια ανθρωπιστική επιστήμη όπως είναι η μετάφραση, νομίζω ότι δεν μπορεί να γίνει έτσι εύκολα δεκτό. Είναι λοιπόν σημαντικό να στηρίζεται η ελληνόφωνη παραγωγή και μέσα από συνέδρια και μέσα από ανακοινώσεις και μέσα από πρακτικά και μέσα από βιβλία, και επίσης η βάση έχει ακριβώς αυτό το χαρακτήρα, τον επικουρικό και το χαρακτήρα της στήριξης. Γιατί είμαστε μια πολύ μικρή κοινότητα, είναι γεγονός, και γλωσσικά μικρή κοινότητα, αλλά και επιστημονικά, αλλά πολύ δυναμική, όπως συνηθίζει να λέει ο Σίμος ο Γραμμενίδης. Είμαστε με μια μικρή αλλά δυναμική κοινότητα, και νομίζω ότι είναι σημαντικό αυτό το πράγμα να το στηρίξουμε και όλοι οι συνάδελφοι, και θα κάνουμε σίγουρα έκκληση ως Ελληνική Εταιρεία Μεταφρασιολογίας και πιο επίσημα. Σήμερα δηλαδή ήταν λίγο μια εναρκτήρια εκδήλωση αυτή, και μια ιδέα που κατατέθηκε από τους ίδιους τους συντελεστές αυτής της βάσης, τη Βαλεντίνη και τον Σταύρο και τη Μαβίνα, και νομίζω ότι είναι σημαντικό να συνεχίσουμε σε αυτό το πλαίσιο και να γίνουν και άλλες εκδηλώσεις ενημέρωσης, για να έχουμε και άλλους μαζί μας που θα συστρατευτούν σε αυτό το στόχο, γιατί είναι κάτι που είναι σημαντικό και για την επιστήμη αλλά και για την ελληνική γλώσσα. Ευχαριστώ πολύ. Ισχύει αυτό που είπε η Ελπίδα. Θα πρέπει, ναι, μέχρι πρόσφατα λέγαμε για τη μεταφρασιολογία μια νεοπαγής επιστήμη. Τώρα εντάξει, λίγο πια δεν είναι τόσο νεοπαγής όσο νομίζουμε. Αλλά θα πρέπει, δεδομένων όλων
δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η μετάφραση είναι ένα φαινόμενο το οποίο από την ώρα που μας κατακλείζει σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας. Αλλά από την άλλη, και είναι κάτι πολύ σύνθετο, όσοι έχουν ασχοληθεί με τη μετάφραση, όσοι έχουν ασχοληθεί επαγγελματικά με τη μετάφραση, ξέρουν τι κόπος χρειάζεται. Ένα lower, ένα proficiency δεν είναι αρκετό για να γίνεις μεταφραστής. Λοιπόν, και επίσης πλέον έχουμε και τα παράδοξα που ακούμε, το ότι ότι θα έρθει το AI, θα έρθει το μηχάνημα και θα καταργήσει τον μεταφραστή. Έχουμε πια και αυτά. Συνεπώς, θα πρέπει να διασφαλίσουμε και θα πρέπει να κάνουμε, και αυτό πιστεύω ότι οι επαγγελματικοί σύλλογοι το κάνουν ως ένα μεγάλο σημείο, θα πρέπει να δείξουμε στον κόσμο τι ακριβώς είναι η μετάφραση. Και επίσης θα πρέπει να δείξουμε ότι η μετάφραση από πίσω είναι και μία επιστήμη. Και όταν λέμε μετάφραση πλέον δεν εννοούμε αυτό το κλασικό, αυτό που ξέραμε παλιά. Μιλάμε για οποιαδήποτε μορφή διαμεσολαβούμενης επικοινωνίας. Και πλέον οι εξελίξεις στο χώρο είναι πάρα πολύ μεγάλες. Με την προσβασιμότητα, με πάρα πολλά άλλα, με πάρα πολλές άλλες εκφάνσεις που παλιότερα δεν υπήρχαν. Συνεπώς, το να υπάρχει και αυτό να ξέρετε ότι πολλές φορές είναι εις βάρος, αυτό τουλάχιστον στη δική μου την περίπτωση, ήταν εις βάρος της δουλειάς μου, αν θέλετε, γιατί θεωρούσα πάντα, παρόλο που τα ελληνικά, το να γράψω στα ελληνικά για μένα ποτέ δεν ήταν ιδιαίτερα εύκολο, θεωρούσα καθήκον μου, αν θέλετε, κάποια πράγματα να τα δημοσιεύω, παρόλο που έχουν δημοσιευθεί στα γαλλικά ή στα αγγλικά, θεωρούσα υποχρέωσή μου να τα δημοσιεύσω και στα ελληνικά. Γιατί? Για να παγιωθεί ακριβώς η επιστήμη, ο επιστημονικός αυτός κλάδος στην Ελλάδα. Ένας παγιωμένος επιστημονικός κλάδος δίνει και μία άλλη διάσταση και στο επάγγελμα αυτό καθ' αυτό. Το παίρνουν κάποιοι πολύ πιο σοβαρά από ό,τι από ό,τι το θεωρούμε τώρα. Οπότε θεωρώ ότι για μας, ειδικά τους πανεπιστημιακούς, γιατί πολλές φορές ακούω διάφορα, δεν έχει σκόπους, γιατί να γράψω στα ελληνικά ή ακόμη και στα γαλλικά, θα γράψω στα αγγλικά. Όχι. Οφείλουμε να γράψουμε και στα ελληνικά, αν θέλουμε να έχουμε υπόσταση. Αν θέλουμε να μας σέβονται ακόμα και στις ανθρωπιστικές σπουδές μέσα, πάντα δεν μας βλέπουν. Έχω ακούσει διάφορα πράγματα του τύπου παλιότερο, ο αποτυχημένος γλωσσολόγος γίνεται μεταφρασιολόγος, ο αποτυχημένος στις λογοτεχνικές σπουδές γίνεται μεταφρασιολόγος. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ίσα ίσα αυτό που είναι το πολύ σημαντικό στην μεταφρασιολογία είναι ακριβώς η διεπιστημονικότητά της. Η έρευνα σε οδηγεί στο να ανοιχτείς και όχι να περιοριστείς σε ένα μόνο θεωρητικό μοντέλο. Δεν μπορείς να πας μακριά εφαρμόζοντας ένα θεωρητικό μοντέλο, όποιο και αν είναι και αυτό. Πρέπει να πας, γιατί είναι το μεταφραστικό φαινόμενο, οι ιδιαιτερότητες του είναι τέτοιες που δεν αρκεί ούτε η γλωσσολογία, ούτε η ιδεολογία, ούτε η κοινωνιολογία. Δεν αρκεί τίποτα, δεν αρκεί από μόνο του τίποτα για να το μελετήσεις σε όλο του το μεγαλείο. Γιατί μιλάμε για μεγαλείο, στην κυριολεξία. Και προχθές έκανα μια συζήτηση και έλεγα ότι οι μεταφρασιολόγοι εμείς πάντα αισθανόμαστε νέοι. Γιατί πάντα έχουμε καινούργιες προκλήσεις, καινούργιες θεωρίες, καινούργια μοντέλα, εν αντιθέσει, με άλλες επιστήμες που υπάρχουν κουτάκια από τα οποία απαγορεύεται να βγεις, εν αντιθέσει με εμάς. Άρα λοιπόν είναι μια πρόκληση για όλους μας να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Νομίζω ότι η Ελληνική Εταιρεία Μεταφρασιολογίας βρίσκεται σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Και ένα τελευταίο, γιατί αναφέρατε και την Μαβίνα την Πανταζάρα. Η Μαβίνα την Πανταζάρα είχε σε ένα συνέδριο που είχαμε βρεθεί πριν κάποια χρόνια, το 19 νομίζω, στο Βρότσλαβ της Πολωνίας, έκανε μία, για να δείτε πόσο ανοιχτοί είμαστε ως ελληνόφωνοι. Οι μεταφράσεις
μεταφράσεις μεταφρασιολογικών πονημάτων μεταφρασιολογικού ενδιαφέροντος στην Ελλάδα είναι 20πλάσιες, 30πλάσιες από ό,τι στο γαλλόφωνο κόσμο, πολύ περισσότερες από ό,τι στην Πολωνία. Όταν είχε παρουσιάσει, είχε κάνει μια συγκριτική μελέτη με μια συνάδελφο από την Πολωνία, τι έχει μεταφραστεί στα ελληνικά και τι είναι μεταφρασμένο στα πολωνικά. Και ήταν και συνάδελφοι από τη Γαλλία, από το Βέλγιο, και είχαν εντυπωσιαστεί από το τι έχουμε μεταφράσει, τι πονήματα ξένων συναδέλφων έχουμε μεταφράσει στα ελληνικά. Είχαν εντυπωσιαστεί από τον αριθμό και είχαν εντυπωσιαστεί και από τις διαφορετικές οπτικές, από τις διαφορετικές θεωρίες. Και σε αυτό συνεχίζουμε ακόμα εμείς. Και είναι αυτό ακριβώς αποδεικνύει τελικά το ότι η περιφέρεια είναι ένα πλεονέκτημα και όχι ένα μειονέκτημα. Δηλαδή στη Γαλλία αυτή τη στιγμή, από ό,τι ξέρω, από ξένη βιβλία, δεν έχει μεταφραστεί ο Τούρι. Το μόνο που έχει μεταφραστεί είναι ένα βιβλίο της Νόρντ. Και τώρα νομίζω ετοιμάζεται και κάτι άλλο. Δηλαδή μιλάμε για τη Γαλλία. Και αυτό το βλέπεις, εγώ το βλέπω γιατί παρακολουθώ στο Πανεπιστήμιο του Πουατιέ διπλωματικές εργασίες, μεταπτυχιακές και σε διδακτορικά. Βλέπεις ότι η βιβλιογραφία τους είναι καθαρά γαλλόφωνη. Δεν μπαίνουν στη διαδικασία να ψάξουν. Και αυτό είναι τραγικό. Υπήρχε, νομίζω, κάποιος είχε ρωτήσει κάτι, σχόλιο. Δεν ακούγεσαι. Δεν θυμάμαι αν υπήρχε, νομίζω ότι υπήρχε και κάποιο άλλο σχόλιο, αλλά δεν βλέπω και τώρα. Να, παρακαλώ. Γεια σας. Δεν ήμουν από την αρχή της συνάντησης, γιατί έπρεπε να τρέξω από κάποια άλλη να σας παρακολουθήσω. Λέγομαι Μπατζανιά, είμαι από τη βιβλιογραφική βάση του Bookpoint. Νομίζω θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε πάνω σε αυτό. Έχουμε στήσει ήδη τη βάση, υπάρχει έτοιμη δομημένη, είναι σε Onyx for Books, άρα είναι τα πάντα δομημένα και κωδικοποιημένα. Διατηρούμε βάση με μοναδική κωδικοποίηση σε συγγραφή, σε μεταφραστές, σε εκδοτικούς οίκους. Θα μπορούσε λοιπόν να προσαρμοστεί και αντί να φτιάξετε μια καινούργια βάση, θα μπορούσε το δεδομένο να έρθει και να κουμπώσει σε ένα δικό σας, να φτιάξουμε ένα δικό σας interface, ειδικά για τη μεταφρασιολογία, και όλο αυτό να έρθει να κλειδώσει. Έχουμε συνεργασία με τον Εύδοξο. Αυτή τη στιγμή, όποιος εκδοτικός οίκος θέλει να καταχωρήσει ένα σύγγραμμα στη βάση του Ευδόξου, εάν πατήσει τον ISBN, τραβάει τα data απευθείας από το Bookpoint. Άρα είμαστε αρκετά κοντά και νομίζω θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε βασικά και να εμπλουτιστεί και να φτιάξετε ένα interface ειδικά για εσάς. Να δούμε δηλαδή τι είναι αυτό που λείπει, να κουμπώσει πάνω. Ας πούμε, για την ώρα εμείς έχουμε βιβλία, κινούμαστε με βάση τον ISBN. Αν άκουσα καλά όμως, εσείς έχετε και δημοσιεύσεις και όπου εκεί αυτό προβλέπεται από τη βάση, δεν είναι πρόβλημα, μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Θα μπορούσαμε λοιπόν, αντί να ξεκινάτε από το 0 μια βάση, να κολλήσετε σε μια βάση δεδομένων που είναι ήδη στημένη, ήδη λειτουργεί, ήδη εμπλουτίζεται για ένα μεγάλο της κομμάτι, και να δούμε τι άλλο χρειάζεται και να γίνει μια συνεργασία. Και ναι, η εταιρεία μεταφρασιολογίας με το Bookpoint ένα δικό του interface και ένα δικό του κομμάτι. Και είναι κρίμα να ξεκινάμε τέτοιες δράσεις τόσο σημαντικές, όπως ακούω, από το 0. Δηλαδή έχει γίνει η συλλογή του data, κάνετε μια τεράστια επεξεργασία, όπως το είπατε με τη φαντασία σας, γιατί και εγώ έτσι το βλέπω. Τι μπορεί να θέλει ο χρήστης, τι μπορεί να θέλει το βιβλιοπωλείο. Έτσι, αυτό είναι κατάθεση ζωής, ψυχής, και αυτό θα μπορούσε να στηθεί τεχνικά. Δεν θέλω να σας βάλω στην άκρη, προφανώς, αλλά υπάρχει ήδη έτοιμο δομημένο και θα μπορούσε αυτό να στηθεί πολύ πολύ γρήγορα και πολύ δομημένα. Εγώ την κάνω την πρόταση, αν θέλετε, να στηρίξουμε και να είναι μια συνεργασία της εταιρείας με το Bookpoint, με τα πνευματικά δικαιώματα του ΟΣΔΕ δηλαδή, και αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει πάρα πολύ γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Άρα έχουμε τουλάχιστον, να το πω διαφορετικά, ό,τι έχει εκδοθεί σε ISBN. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Πολύ, ναι, πραγματικά μπορούμε να μιλήσουμε μετά και έχουμε και κυρία Νέη. Είναι η πρόεδρος μας εδώ. Χαίρομαι, ήδη ανθίζει. Εμένα είναι το τεχνικό κομμάτι, οπότε στο τεχνικό κομμάτι είναι η αγάπη μου. Όταν κάποιος μου λέει τεχνικά μπορούμε να συνεργαστούμε, γελάω, είμαι ζω σε παράδεισο. Βέβαια να πούμε ότι σε εμάς τα περισσότερα τα βιβλία είναι ελάχιστα. Η πλειοψηφία είναι άρθρα, είτε σε συλλογικούς τόμους, είτε σε πρακτικά συνεδρίων, και τα περισσότερα είναι σε εκδόσεις του εξωτερικού.
Ναι, τα ελληνικά είναι εύκολα προσβάσιμα. Από εκδόσεις το 85% των εκδόσεων που αφορούν τη μετάφραση είναι Διάβλος, να είναι καλά ο άνθρωπος, που μας δίνει εδώ και χρόνια μέσωνα βήμα να εκδοθούμε, γιατί δεν είναι απλό. Και οπότε, ναι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το λέω γιατί θα μπορούσαμε σε εισαγωγικά εκβιαστικά να εκμεύσουμε και να συλλέξουμε ό,τι παράγεται και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, γιατί ο ΣΔΕΛ καταβάλει πνευματικά δικαιώματα για ό,τι κυκλοφορεί κάθε χρόνο στους συγγραφείς και στους πανεπιστημιακούς. Για κάθε αρθρογράφηση στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Άρα, την ώρα που μας δηλώνουν την αρθρογράφηση, θα μπορούσαν να μας καταθέτουν και το αντίστοιχο κείμενο. Θέλω να πω. Είμαστε πολύ πιο κοντά για να συλλεχθεί η πληροφορία, ακόμα και για την αρθρογράφηση. Τελειώνουμε, μας έδωσαν λήξη. Λοιπόν, και με αυτά πολύ ενδιαφέροντα. Πιο δυνατά, πιο δυνατά. Πιο κοντά. Ωραία. Πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την πρόταση. Νομίζω ότι πήγε ότι κάπου εδώ πρέπει να είναι καλή ώρα για να κλείσουμε τη σημερινή μας εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα όλες και όλοι εδώ μαζί μας και φυσικά ξαναλέω, γιατί είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό, ξαναλέω ότι επισκεφτείτε το site της ΕΕΜ, θα δείτε την φόρμα για να συμπληρώσετε σε περίπτωση που έχετε κάποια δημοσίευση που θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι.